απόψε θα με βρεις. Ποτέ χωρίς τέρα δεν θα με βρεις. Πάντοτε ψηλά πετώντας ζώντας στην Αλεξανδρούπολη που ούτε ακουστά την έχεις. Παρόλα αυτά όταν ακούς για εκείνη τρέχεις. Της έκανε να τρέχεις στο άκουσμα απ' το όνομά της. Η χρονιά της καταστροφικής και τα σοριαστής επάνω στο σανίδι που λέει λατήθηκε και βεβαιώθηκε απ' το κάθε αρχίδι. Αν αμφιβολία έχεις για κάθε τύπο που μάζει μου αράζει, να ξέρεις πως ο δρόμος με καμάρι μας κοιτάζει. Δεν με νοιάζει ποιος από σας εμάς πλάτη γύρισε, αφού θα κάνει τον κύκλο και θα ξανάρθει. Μίλησε, δεν μίλησε, ρόλο δεν παίζει. Παίζει να με βρεις με ούζο καπνό στυλό, τετράδιο στο τραπέζι. 12 κουπλέ να δημιουργώ για να σε ξαφνιάσω. Διαβολέασε με στην κόλαση να φτάσω. Άφησε τον Νικολή εκεί να αγκαλιάσω, αφού πλέον ο μόνος τρόπος να δω τον παλιό εαυτό μου είναι οι φωτογραφίες. Ο δρόμος με στιγμάτισε κι έτσι θα με δεις να λέω ιστορίες για ένα βράδυ που κατέληξα νεκρός. 2 το βράδυ Απρίλης 17 του μηνός, καθώς πνευμά ψηλά πετούσε έκανε στροφή. Γύρισε στο σώμα που πήρε πολλά απ' την καταστροφή. Στοιχεία και ενσωματωμένα με εμένα πλέον λένε να σπάσουνε τα σαγόνια, το παλιό μα και το νέο. Οδίζω σε ρυθμό μοιραίων σταυροδρόμια. Τόσα χρόνια έχω δει τόσα σχήμα σκηνικά και εσύ δεν τα είδες. Μήπως ζούμε σε 2 διαφορετικές διχασμένες πατρίδες. Σφαιρές πετάμε, ουρανό πατάμε, αγνώστα εδάφη για σας πουλάμε ουλές. Χαμογελάμε, τολμάμε να πάμε στο διάβολο να μην μας ξαναδείς. Τα γυρνάμε αφού παρακολουθείς κάθε κίνηση του μουσικού. Every day, all day. Every day, all day. Stay fit for the president, be part of the resistance. There is a drop in their words and that's why we keep distance. I raise my fist against the system. Where is your dignity, bitch? And where is your fake brother? Kata